start this evening. We're very happy to see you all with us today. So I'll tell you a little bit about the evening. The idea of the Agora came to us because Angela Liras and myself shared a common interest in literature, in poetry in particular. And the idea of the Agora was to create a forum where maybe more established authors, like those that we have today, could in time promote emerging writers, poets. So that is what prompted the event. It's a biannual event, the Agora. It will take place twice a year, in the fall and in the spring. And we are so blessed to be in this beautiful neoclassical house for this event. I mean, what a better place to hold the words of poets, to revive what existed downstairs in the basement when it was a boîte, and it beholded the songs of the clandestine songs before the junta and during the junta. And then again after, this floor called Tavanias was again another one where writers and poets would meet and enjoy life, but also it's a crossroad of thoughts. The history of Greece is in this house because it has hosted so many thinkers, artists, and writers, and it will be revived today with our three poets. So I really want to very heartily welcome and thank you for being with us tonight. It's a great honor you're doing us, and I will not give you their biography because we produced a beautiful brochure. We produced a brochure. And this brochure is made for you to be able to, for my friends who come from abroad and who don't speak Greek, you will be able to read the poems in English in the brochure. So, the aphonos, the theme. Why this theme? Why? Because Angela and myself were looking for a way to define the situation. And when we were looking at what was happening in the country, and that was a few months ago during the summer, we felt that there was a sort of powerlessness. And from this, Angela came up with the word aphonos. And right away it clicked. It seemed so appropriate. There was a state of paralysis. The country had come to numbness. And I think the poet will reflect that state much better. So I will not go on with the theme. Now, the event will take place this way. First of all, we'll have they will present their published poems. The poems that they felt related to the theme. And after that, we'll have a set of questions, and we hope you will have questions. And after, we'll have a second session where we will only discuss aphonos, the theme muted. So they will read, they produced a special poem for us, and we feel so honored. And so they will read their poems, and again, we will have another set of discussion. Now, as usual in such forums, I have a little thing to say that is extremely important, is I will ask you to turn off your cell phone, please, so that we don't get any disturbance in the voice of the poets. And so I hope you will enjoy the evening. I will let the poets speak of their poetry. Thank you. The floor is yours.
Γεια σας. Είμαι πολύ χαρούμενη που είμαι εδώ. Είναι... Η ατμόσφαιρα είναι συνταρακτική. Και διαβάζω ένα ποίημα μου. Αρκετά πρόσφατο. Ο τελευταίος ερωτικός. Κάθε σταγόνα από σένα το τέλος του έρωτα. Ό,τι έχασα στη ζωή, το ξαναχάνω στα μάτια σου. Το φως έγινε τρυπάνι μες στο παράλογο σχήμα μιας άπιαστης επαφής. Όταν στα πόδια χύνεται το κύμα, το αιώνιο πέλαγος του ζώου θανάτου. Δεν υπάρχει λόγος να ζούμε, τα κόκαλα θα σπάσουν σαν καλοκαιρινά καλάμια και ο μαγνήτης θα γίνει πίσα, στα λαμπερά να ρίχνει μαύρο. Το σώμα σου, η πύλη, έκλεισε, έφραξε από τον πολύ πόνο. Κι εγώ, καμένος ερημότοπος, τσουρουφλισμένη επιφάνεια δεν υπάρχω. Ενώ διπλασιάζονται οι μέρες του φορτίου, η άμμος ξύνει, όλο ξύνει την πληγή, η καταστροφή είναι που αρνιέμαι να καταστραφώ, να σπάσει το κιθάρι, να χυθούν τα μέσα έξω, όπου συναντιέται ολόστιτος ο βράχος. Μες στο δωμάτιο φάνηκαν ξαφνικά τα όρια μου, τα νύχια μου σπασμένα, η σπλήνα μου βαριά τραυματισμένη και ο ποταμός που λάτρεψα σε άλλη κήτη κυλάει. Όλο κι αλλού σκάει το ρόδι, οι χυμοί που προχωρούσαν τη ζωή αλλού λιμνάζουν και την αυθονία στη στέρηση πετάω. Τρομαγμένη νυχτερίδα η νεότητα σκοτάδι τα φτερά της. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πάρα πολύ την Κάριν και την Άγγελα για την καταπληκτική αυτή πρόσκληση και για την ευκαιρία να βρεθώ εδώ σήμερα μαζί σας. Ευχαριστώ λοιπόν και εσάς που βρίσκεστε εδώ και την Κατερίνα και τον Ορφέα που με συντροφεύουν. Το πρώτο ποίημα που θα διαβάσω λέγεται «Υδατογραφία». Κολυμπούσαμε μαζί αιώνες πριν σε έναν ωκεανό κοντά στην έρημο ενώ η άβρα σοριαζόταν στην μπλε σπηλιά του τίποτα. Βουτούσα σε κάτι σημαδεμένο και βαθύ και στο σκοτάδι του έβρισκα ανθόζωα που κυμαίνονταν σαν σκελετοί νεογνών. Λίγιζες, ίσιονες και πάλι κύρτωνες στην πλάτη σαν να συμπύκνωνες τον πόθο, σαν να μου έδειχνες τον τρόμο και ύστερα το θάνατο που έβλεπες του έρωτα. Ευχαριστήσω και εγώ πολύ με τη σειρά μου και όλους σας. Θα διαβάσω ένα ποίημα που λέγεται «Το τραπέζι». Το τραπέζι. Η πόρτα είναι μισάνοιχτη και φαίνονται μέσα της τα νερά του ξύλου και από πάνω λίγο φως, αλλά κάπως έντονο.
ίσως από τον ανύπαρκτο κήπο ή από την λιχνή απειρακτώσεως που όμως δεν φαίνεται καλά. Δίπλα η κονσόλα με τα σημομάχαιρα τορνευτής καλυγμένη με όντα περίεργα επιθυμητικά ήγουν σάτυροι και νύμφες και μικρά ζωάκια εκφαχύνσεως με πρισμένα σηκώτια, σίγουρα, λιπαρά, σαν επιθυσία, έτοιμα, ακινητούντα, πιασμένα μέσα στις περιπλοκές του κέντρου. Μπροστά, κάτω από τη λάμπα ή μέσα στο φως του κήπου εωρείται, νομίζει στο τραπέζι, μετεωρίζεται μέσα στο άσπρο του με γύρω τις σκιές του βυσσινιές, χωρίς να φαίνονται τα πόδια του, δηλαδή χωρίς στηρίγματα εμφανή αξιόλογα, σαν πλάκα σπρουδερή, σαν στήλη δέλτος χαραγμένη με τους νόμους των φρούτων, με την νομή της τροφής και της μαγειρευτής κνήσας. Αλλά όχι, είναι μάλλον πρωί. Πρωί με λίγο φως αποκαλυπτικό, εξαθλιωμένο με φως εξανθηματικό, που πέφτει πάνω στα σημεία του χρώματος αγγυλιδωμένο, βλατιδόδες, ριζικό, σαν νόημα θανατερό και επίφοβο. Μια κοπέλα με γυαλιά κάθεται στη μια πλευρά του τραπεζιού, περιεργάζεται ένα ρόδι μικρό, το ξεσποριάζει. Είναι η εποχή τους και σύντομα θα σωθούνε. Όμως για λίγο τα χαίρεται η κοπέλα, τα σποράκια, τα κοκκινοπάτα τραγανίζει ανάμεσα στους κοινόδοντες και τους γομφίους της. Τα ρόδια βρίσκονται πάνω στο τραπέζι, πάνω στη λευκή επιφάνεια που μυρίζει διακριτικά το χλώριό της, μέσα σε μια μεγάλη λεγένεια από εύθραυστη πορσελάνη με υποπόδιο, που είναι από κοντά διακοσμημένη με 6 κλαδιά πλεγμένα μυγδαλιάς με τους αντίστοιχους κάλικες και άνθη και με λίγο φθορά στις άκρες της, λίγο φαγωμένη από τη χρήση, από την επανάληψη της ίδιας τροφής, της ίδιας αυτής εποχής της ανοίξεως, που κάνει κύκλους όλο και πιο αραιούς αλλά υπαρκτούς, έτσι που να δικαιολογούνε τη ζημιά και την επανόρθωση και την αποκατάσταση σαν τελετουργία. Όποτε τα ρόδια οριμάζουν και σκάνε και χύνεται το αίμα τους άφθονο, παχύ, σαν μέρος από ζώο που σφαδάζει χτυπημένο, από άγριο μένος ανθρώπινο, μέρος θυσίας όπου ο καθένας υποκαθίσταται από το ζώο του. Πάνω στο τραπέζι συνεχίζει, είναι και το ψωμί το αναπόφευκτο, κομμένο φέτες, λίγο καμένες, από αγνώση μυγδάλι με δίπλα το μαχαίρι που χρυσίζει από την πατίνα για να λύφεται το βούτυρο, να τρώει και ο τοπικός ιερέας, ο τραγόπαπας με τα χαμνά του τα πρόστιχα τα δεδουλευμένα, πως κρέμουνται σαν σήμαντρα και τα βλέπει η κοπελιά με εκείνα τα βλέμματα της απολύτου προθέσεως, με τα μάτια της σαν τους ροίσκους πνιγμένα στο αίμα της λαγνίας, έτσι τρώει τα βουτήρατα ο παπάς, όταν που προσπέφτει και θυμάται τη φύτρα του από τον αρών και περπατεί πας στο κρεβάτι του. 12 φέτες μετράει το ψωμί, αν δεν το καταλάβατε ήδη, από αγνές ορθοδοξίες ζυμωμένο, μερίδιο αγιότατο από όλες τις θυσίες που γίνονται με φωτιά και με καρπό και με σπονδί από το κρασί το μαύρο. Έτσι μεταλαβαίνουμε από τι είμαστε φτιαγμένοι και έτσι καθόμαστε στα δεξιά της κοπέλας και συμπληρώνουμε το χαριτωμένο περιβόλι με τα ρόδια και με τον κόκο του σιταριού. Ψωμί και αίμα και η τελική μοιραία παρένθεση όπου συνειδητοποιούμε πως το τραπέζι είναι από ακακία και πως τα γυαλιά της έχουν λίγο ραγίσει και ακόμα πως δεν στηρίζεται καλά η επιφάνεια, πως της λείπουνε ποδάρια, πως χρεοκόπησε ο ξυλουργός και πως όλα τα λεφτά σωθήκανε και τα δέντρα δεν κόβονται αλλά γίνονται σαν αγχώνη και πως πνιγήκαμε παιδιά μέσα σε δανεισμένη πεποίθηση και μέσα σε δόλιο εξυλασμό. Ό,τι φρικτό και απέριτο κατασκεύασμα, ό,τι επίσημη ευτυχία. Το τραπέζι, το κουτσό είναι από σανίδες, κούφιο από μέσα, φαύλων σανιδωτών, κύλων και καταχρυσωμένο, σαν το ηλαστήριο με τους δύο αγγέλους και με τα κέρατα στις τέσσερις γωνίες. Κάτω από το τραπέζι,
Δεν αντέχει ο καιρός αλληγορία. Βλέπεις το μέσα θυσιαστήριο τους λέβητες, τα φτιάρια, τις χάρες και τη μεγάλη κρεάγρα με το φρέσκο λίπος, όλα από χαλκό αγοραίο. Μεταφράζοντας σε έρωτα τη ζωή στο τέλος. Είναι ο τίτλος ενός βιβλίου που βγήκε το 2004. Επειδή με τη δική μου γλώσσα δεν μπορώ να σ' αγγίξω, μεταγλωτίζω το πάθος μου. Δεν μπορώ να σε μεταλλεύω και σε μετουσιώνω. Δεν μπορώ να σε ξεντήσω, έτσι σε ντύνω με αλόφωνη φαντασία. Στα φτερά σου από κάτω δεν μπορώ να κουρνιάσω, γι' αυτό γύρω σου πετάω, του λεξικού σου γυρνώντας τις σελίδες. Πώς απογυμνώνεσαι θέλω να μάθω, πώς ξανοίγεσαι. Γι' αυτό με στις γραμμές σου ψάχνω συνήθειες. Τα φρούτα που αγαπάς, μυρωδιές που προτιμάς, κορίτσια που ξεφυλίζεις. Τα σημάδια σου ποτέ μου δεν θα δω γυμνά. Εργάζομαι λοιπόν σκληρά πάνω στα επίθετά σου για να τα απαγγείλω σε αλόθρησκη λαλιά. Πάλιωσε όμως η δική μου ιστορία, κανένα ράφι δεν στολίζει ο τόμος μου. Και τώρα εσένα φαντάζομαι, με δέρμα σπάνιο, ολόδετο, σε ξένη βιβλιοθήκη. Επειδή δεν έπρεπε ποτέ να αφαιθώ στην ασυδοσία της νοσταλγίας και να γράψω αυτό το ποίημα, τον γκρίζο ουρανό διαβάζω σε ηλιόλουστη μετάφραση. Σας διαβάσω δύο ποίηματα, μικρά. Άσκηση φλαμανδού δασκάλου. Κάθεται στην πλώρη αϊθαλής. Με μία κίνηση του χεριού, σαν να του ζωγραφίζει, μου δείχνει τους όγκους των απέναντι βουνών. Θέλει να διασχίσουμε τη λίμνη μέχρι τα σύνορα. Και εκεί να τον αφήσω, σε αυτό που δεν ήταν ποτέ. Είναι σκοτάδι. Βυθίζω τις λεπίδες των κουπιών στη σκούρα έκταση. Στην ένταση η βάρκα μυρίζει βλάστηση πυκνή. Κουκουβάγες μπαινοβγαίνουν στα φυλώματα σε κάθε όθησή της. Οι σκαρμοί τρίζουν. Θροίζω. Δουλεύει στη σιωπή. Ευχαριστώ πολύ. Το δεύτερο λέγεται «Η πύλη». Όλη τη νύχτα πλάι του, στο ατέλειωτο πυροφάνι, ξοδεύω την άμμο. Ξοδεύω το λάδι σε έναν όρμο όπου εξαφανίζεται η κοιμωμένη. Δώσ' μου το χέρι σου, παιδί μου. Ο καιρός είναι ευνοϊκός. Όμως εγώ προσέχω τον γκιόνι και είναι αλάνθαστος και είναι κοφτός και δεν σαλεύει. So now that was the first round of their published poem. So now if you have any questions or comments or anything you would like to say, have enough of any of your poem. But okay, we'll go to the second part and you can read
the Athona poem. This time it's Liana who's going to start, and Katerina, you end. You close, and Orfeas is in the middle. These poems that they are going to read are unpublished. They are poems that were written especially as a tribute to this evening, and so they're especially on the theme music, though the others were as well. Άφωνη. Πέθανα στα 19 μου από τον κόκκινο θάνατο. Μέθαψαν στο μοναστήρι. Πάρτε με από εδώ, γλιτώστε με. Πέφτω στον γκρεμό. Είπαν όλοι. Ήμουν Τούρκος εχμάλωτος του Βαλκανικού. Έπαθα εξανθηματικό τύφο. Μέθαψαν στο τουρκόδρομο. Δεν περιελήφθην στον κατάλογο προαγωγής ως αξιωματικός του ναυτικού. Έκανα χαρακίρι. Επί τουρκοκρατίας με εκτέλεσαν στο δασκαλιό. Ήταν ο τόπος εκτελέσεων. Ήμουν δασκάλα, είπαν όλοι. Εκενώστε τα σπίτια σας, κύριοι. Η φωτιά πλησιάζει. Είναι σε δύο μέρη. Η ταφή. Ό,τι νιώθω πάβει να υπάρχει. Σκοτώνω με το αίσθημά μου και ξαναδίνω τη ζωή. Όλα αυτά που φοβούνται τη ζωή μου, για παράδειγμα το νερό πάνω στο πρόσωπο, η αποφορά ενός λερωμένου κήπου, η μέρα τρίτη που οδήγησε τη νύχτα πιο μακριά από το τέλος της, να, αυτά που τρέμουνε το άγγισμα και το χωνεμένο βλέμμα, όλα τους πεθαίνουνε βιαστικά και χαρούμενα, ότι δεν κατάφερα να τα νιώσω. Μετά την ταφή, θα πεθάνουνε σίγουρα όλα αυτά που φοβούνται το θάνατό μου. Με την απόσταση πλησιάζω και με το θάνατο ξαναδίνω ζωή. Ο θάνατός μου, η ζωή σας. Σύμφωνας έφερε τόσα δεινά, χάνονται ελπίδες, σβήνει αστροφενιά και εγώ μένω άλλαλη, χωρίς φωνή, χωρίς πνοή, για να ζητήσω, να αποκτήσω όσα η ζωή μου είχε υποσχεθεί. Αλλά τώρα η ίδια η ζωή διατάζει να σωπάσω, αλλιώς τα λίγα που έχω και αυτά θέλω να τα χάσω.